Λοιπόν, το Διομήδης Cup ήταν ένα όνειρο το οποίο είχαμε στο Διομήδη αρκετά χρόνια. Στόχος μας ήταν να διοργανώσουμε ένα τουρνουά το οποίο να έχει διεθνή χαρακτηριστικά, να απευθύνεται στις μικρές κατηγορίες αθλητών, στα ηλικιακά τμήματα δηλαδή, στη συγκεκριμένη περίπτωση στα τμήματα των Παμπέδων, μια ιδιαίτερα ελκυστική ηλικία, και να δούμε κατά πόσο αυτό το τουρνουά μπορεί να αγκαλιαστεί καταρχήν από την ελληνική πραγματικότητα και κατά δεύτερον από τη διεθνή. Η αγάπη που έδειξαν οι ομάδες και ήρθαν σήμερα στο τουρνουά, και μιλάμε ότι βρέθηκαν 27 ομάδες, η μεγαλύτερη ηλικιακή διοργάνωση που έγινε στη χώρα φέτος, δείχνουν ότι αυτό το Open μπορεί να προχωρήσει. Στόχος μας λοιπόν του χρόνου είναι αυτό το πρωτάθλημα να γίνει διεθνές, να είναι 50 με 60 ομάδες και οι περισσότερες από αυτές να είναι ξένες. Τα αποτελέσματα για την περιοχή είναι ιδιαίτερα σημαντικά, κυρίως στο οικονομικό κομμάτι, αφού φιλοξενήθηκαν 400 παιδιά, έγιναν 100 αγώνες και αυτά τα παιδιά τα συνόδευσαν τουλάχιστον 400 με 500 συνοδοί γονείς, οι οποίοι ήρθαν να δουν τα παιδιά τους. Στόχος μας λοιπόν του χρόνου είναι να φτιάξουμε ένα πολύ μεγάλο διεθνές τουρνουά στα πρότυπα του Τέραμο και του Παρτίλε, που είναι τα μεγαλύτερα τουρνουά στην Ευρώπη, το οποίο να το συνδέσουμε με την κουλτούρα μας και τον πολιτισμό μας όπως κάναμε φέτος, να επισκεφτούν τα παιδιά αρχαιολογικούς χώρους, να δουν τις ιδιαιτερότητες της περιοχής μας και πάνω απ' όλα να χαρούν την περιοχή μας και το handball. Πιστεύω ότι μέσα από την ανάπτυξη τέτοιων αθλητικών εκδηλώσεων που εμείς στην περιφέρεια Πελοποννήσου στηρίζουμε, μπορούμε να πετύχουμε ιδιαίτερα αποτελέσματα στον αθλητικό τουρισμό. Και πιστεύουμε ότι πραγματικά η Πελοπόννησος και καλούς αθλητές έχει και μπορεί αυτό το πράγμα να το στηρίξει. Ειδικά για το handball, θεωρούμε ότι πλέον η καρδιά του handball, μία από τις καρδιές τέλος πάντων του handball στη χώρα και ίσως η πιο ισχυρή, χτυπάει στην Αργολίδα. Και πιστεύω ότι γύρω από το Διομήδη πλέον χτίζονται δομές οι οποίες καταρχήν προσφέρουν στον τόπο, προσφέρουν στους αθλητές και θα δώσουν ακόμα περισσότερες χαρές στους φιλάθλους της περιοχής μας. Στο τουρνουά ο Διομήδης θα πήγε καλά φέτος? Κοιτάξτε, το καλά σε αυτές τις κατηγορίες είναι τα παιδιά να παίζουν καλό handball, να αποδίδουν αυτά που έχουν μάθει στην προπόνηση. Εμάς λοιπόν το τμήμα είναι ένα καινούριο τμήμα που με μόλις 1-2 χρόνια προπόνησης που έχουν οι περισσότεροι αθλητές κατατάχθηκε στην 20. Είναι όμως ιδιαίτερα σημαντικό για μας ότι είδαμε αυτά τα παιδιά να παίζουν handball. Να βλέπουμε δηλαδή αυτά τα παιδιά, ο σχεδιασμός τους και η δουλειά που έχει κάνει ο Γιώργος Σαΐτης σιγά σιγά να αποδίδουν. Και πρέπει να ξέρετε ότι εμείς στο Διομήδη έχουμε υπομονή. Το έχουμε αποδείξει αυτό στην πρώτη μας ομάδα. Το έχουμε αποδείξει στους έφηβους που πήραν φέτος στο πρωτάθλημα. Αυτά τα παιδιά έχουν πολύ δρόμο να κάνουν ακόμα. Όμως σε μια ομάδα που το ταλέντο ξεχυλίζει, υπάρχει ένας πολύ καλός προπονητής και μια διοίκηση και παράγοντες οι οποίοι το στηρίζουν, να είστε βέβαιοι ότι και αυτή η γενιά θα έχει αποτελέσματα, γιατί θεωρούμε ότι έχει πάρα πολύ ταλέντο. Ο κόσμος έχει αγκαλιάσει το Διομήδη, έτσι? Κοιτάξτε να δείτε, φέτος σε πολλές περιπτώσεις ακόμα και το γήπεδο της Αγίας Τριάδας που έχει 700-800 θεατές φάνηκε πολύ μικρό για να στεγάσει τις προσπάθειές μας. Πιστεύω λοιπόν ότι αξίζουμε ένα γήπεδο. Δεν ξέρω ποιος φορέας πολιτείας, ήδη ο Δήμος ξέρω ότι το παλεύει, ξέρω ότι υπάρχει ένας σχεδιασμός. Σας λέω όμως ότι πραγματικά, και το πιστεύω αυτό, η ομάδα αυτή αξίζει ένα γήπεδο. Αξίζει ένα γήπεδο που να στεγάσει μια προσπάθεια που έφτασε να έχει μέχρι και την ευρωπαϊκή καταξίωση, κάτι που σε άλλες εποχές, αν το λέγαμε, σίγουρα πολλοί κόσμος θα γελούσε. Και πιστεύω ότι ένα τέτοιο γήπεδο θα στέγαζε τα όνειρα, τις επιθυμίες αλλά και το ταλέντο των πολλών αθλητών που υπάρχουν εδώ στην περιοχή, όχι μόνο στα αθλήματα του handball, μόνο στο άθλημα του handball, αλλά και γενικότερα στα αθλήματα της άλλας. Τη νέα χρονιά τι έχουμε να περιμένουμε από το Διομήδη, ποιος είναι ο στόχος? Ο Διομήδης είναι πάντα ο στόχος του πρωταθλητισμός. Είναι μια ομάδα η οποία θα είναι αξιόμαχη. Είναι μια ομάδα η οποία θα βρίσκεται στα ίδια αγωνιστικά χαρακτηριστικά με την περσινή ομάδα. Ο στόχος μας, το έχουμε ξαναπεί, είναι να δημιουργήσουμε μια σχολή με συγκεκριμένο τρόπο που παίζουμε handball και σε αυτή τη λογική δουλεύουμε. Έχουμε ήδη δεχτεί τις εισηγήσεις του προπονητή μας και αυτή τη στιγμή η διοίκηση του Διομήδη δουλεύει σε αυτό το πράγμα να συμπληρώσει την ομάδα. Να είστε βέβαιοι ότι η ομάδα θα είναι έτοιμη πριν τις 21 Ιουλίου που ξεκινάει την προετοιμασία και θα είναι μια αξιόπιστη, αξιόμαχη και ισχυρή ομάδα που μόνο στόχο έχει το πρωτάθλημα, το κύπελλο και μια καλή πορεία στην Ευρώπη. Το πρωτάθλημα το χάσαμε για ένα γκολ στο τελευταίο αγώνα. Υπάρχει στεναχώρια από αυτό ή το αφήνουμε πίσω? Ακούστε, θα ήταν αδιανόητο να πούμε ότι δεν στεναχωριόμαστε όταν χάνουμε το πρωτάθλημα για ένα γκολ. Παρ' όλα αυτά, έτσι είναι ο αθλητισμός. Ο αθλητισμός έχει νίκες, έχει ήττες, έχει χαρές, έχει λύπες. Και οφείλω να ομολογήσω ότι τις περισσότερες φορές περισσότερες είναι οι λύπες στον αθλητισμό παρά οι χαρές. Παρ' όλα αυτά όμως, εμείς στο Διομήδη δεν σταματάμε. Σηκώνουμε ξανά το κεφάλι και θα προχωρήσουμε μπροστά, όπως σας είπα, μια αξιόμαχη ομάδα η οποία θα διεκδικήσει τα ίδια πράγματα ακριβώς του χρόνου. Δυστυχώς ήταν ένα χαμένο παιχνίδι, δεν μας επέτρεψε να έχουμε το απόλυτο των στόχων μας. Όμως,
δεν μπορούμε να μην πούμε ότι υπήρξε μια ιδιαίτερη χαρά φέτος όταν οι έφηβοι μας, τα παιδιά στα οποία στηρίζουμε το αυριανό μέλλον της ομάδας, πήραν το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα μέσα στο Άργος. Άρα λοιπόν για μας η δεύτερη θέση στο Πρωτάθλημα Ελλάδας και το Πρωτάθλημα Εφήβων συνιστούν μια πετυχημένη χρονιά. Όμως όταν μια ομάδα σαν το Διομήδη κάνει υψηλό πρωταθλητισμό, μπορεί να είναι μόνο ευχαριστημένη όταν παίρνει το πρωτάθλημα, όταν παίρνει το κύπελο και όταν πετυχαίνει απόλυτα τους στόχους. Αυτή λοιπόν είναι και η στόχη φετινή. Πέρσι ο κόσμος του Διομήδη έζησε ένα όνειρο. Πήρε το ευρωπαϊκό, είναι κάτι δεν το περίμενε κανένας και ίσως κάποια στιγμή θα το ξαναδούμε αυτό το πράγμα. Κοιτάξτε, εμείς είμαστε χαρούμενοι που είχαμε την τύχη να ζήσουμε αυτό το πράγμα, γιατί στη ζωή σου στον αθλητισμό τέτοιες μεγάλες στιγμές σπάνια τις ζεις δεύτερη φορά. Εμείς όμως στο Διομήδη, αν θυμάστε και στην περσινή χρονιά, σε ένα πολύ δυσκολότερο πρωτάθλημα όπως είναι το EHF Cup, παίξαμε πάρα πολύ καλά, περάσαμε 2 γύρους με άνεση και πέσαμε πάνω σε αυτούς που το πήραν αίτητοι. Στη Λόβεν, δηλαδή στη γερμανική ομάδα η οποία έπαιξε ένα απίστευτο handball και την οποία κανένας δεν μπορούσε να τη σταματήσει πλην του Διομήδη, τον οποίο κατάφερε να του πάρει ισοπαλία μες στο λουτράκι στο τελευταίο δευτερόλεπτο. Για μας είναι σημαντικά τα μάτς της Ευρώπης. Για μας είναι σημαντικό να ζούμε την ευρωπαϊκή πραγματικότητα και να δείχνουμε το κατά πόσο μπορεί να ανέβει το ελληνικό handball. Και πιστεύω ότι σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα θα ξαναέχουμε επιτυχία στην Ευρώπη και στόχος μας είναι η φετινή χρονιά να είναι το ίδιο πετυχημένη χρονιά στην Ευρώπη. Οι στόχοι στην Ευρώπη λένε ότι ανάλογα με την κλήρωση θα προαλέψουμε να είμαστε στους ομίλους του EHF Cup.